άλλαξε την όψη μιας ολόκληρης γειτονιάς του Ηρακλείου. Η δράση, που ήταν πρωτοβουλία του Κεσάν και του Οκανά, εντάχθηκε στο πλαίσιο των δράσεων για την Παγκόσμια Μέρα κατά των ναρκωτικών. Η λεωφόρος του Ηρακλείου γέμισε με χρώματα. Γκραφιτάδες μικροί και μεγάλοι ανταποκρίθηκαν στην πρόσκληση του Κεσάν και του Οκανά, βάζοντας τη δική τους πινελιά με θέμα τον βυθό. Για μας η πρόληψη δεν είναι μονάχα ενημέρωση, ούτε εκφοβισμός των παιδιών, μην παίρνεις ναρκωτικά γιατί θα πάθεις κάτι. Είναι ένας τρόπος έκφρασης, δημιουργίας, πολιτισμού. Και με αυτή την ευκαιρία μαζέψαμε μαθητές και νέους από την πόλη και από διάφορους δήμους από εδώ γύρω από την πόλη, από Χερσόνησο, Μάλια και διάφορα άλλα μέρη, και κάναμε αυτή την εκδήλωση. Φάνταστα σχέδια με θαλασσινούς οργανισμούς και μυθικά πλάσματα, μα πάνω απ' όλα έμπνευση, άλλαξαν όψη στη γέφυρα του Πεταλοειδή. Η συνολική τοιχογραφία είναι ουσιαστικά ένα κολάζ από τα επιμέρους γκράφιτι. Οι νέοι παρόλα αυτά πέρασαν για ακόμα μια φορά το δικό τους μήνυμα. Εγώ ζωγραφίζω χαρακτήρες κυρίως και γράμματα, αλλά δύσκολο δεν είναι. Είναι σαν να ζωγραφίζεις. Όσο δύσκολο είναι να ζωγραφίζεις, τόσο δύσκολο είναι. Τεχνική είναι και το σπρέι. Δεν είναι μόνο ένας τρόπος έκφρασης, αλλά είναι και ένας τρόπος να δείξουμε ότι η τέχνη, γιατί για τέχνη μιλάμε, ανήκει στον κόσμο και δεν είναι κλεισμένη μέσα σε 4 τείχους. Την δράση με τίτλο «Χρώματα και νότες στις γειτονιές της πόλης» συνδιοργάνωσαν ο Σύλλογος στην Πρόληψη, η ομάδα, το Κεσάν και ο Οκανά.